δεξί και φέρνει πάρα πολύ κόσμο στο ύψος της επανορθωτικής του Εντζεμά. Φολ που εκτελείται, περνάει μπάλα και γκολ. 1-0, πολύ νωρίς. Να εδώ η εκτέλεση. Πολλοί ποδοσφαιριστές έχουν βγει στον αέρα. Ο Πκεράκης ο Καστάνας είναι αυτός που προλαμβάνει στην έξοδο τον Εντζεμά και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. 1-0, προβάδισμα, ό,τι καλύτερο αυτό για... Παόλο Σόσιν ψάξει να βρει και βρίσκει τον Βασιλείου, περνά για τον Παόλο Κώστα, έχει τον χώρο, κάνει το σουτ, η κόντρα και το κόρνερ. Στην επανορθωτική του Απτίκοφ, η μπάλα που περνά, ο Κομπόγιο ανέβηκε πιο ψηλά από όλους, πήρε το κεφτού. Παόλο Κώστα εκτελεί, ανεβαίνει πιο ψηλά από όλους, η κεφαγιά στην γραμμή και τον γκολ. Τον γκολ το οποίο πήρε το κεφάλι. Εδώ η επανάληψη θα είναι διαφωτιστική. Μέσα από πολλούς, ο Κομπόγιο, η μπάλα πάει πίσω, ξανά και ξανά, μέσα από τα δίκτυα και είναι γκολ. Αντίδραση λανθασμένη αυτή την φορά από πλευράς άμυνας του Οθέλου. Ο Κομπόγιο είναι ο σκόρερ. Γκόλα θα πέσει στο έδαφος, ενώ το παιχνίδι που παίρνει έτσι σε κάποιες περιπτώσεις γίνεται έτσι κάπως περισσότερο δυνατό από ό,τι χρειάζεται. Εδώ πεσμένος ο Εγκόλα. Αν δούμε την επανάληψη, ο Εγκόλα μόνο κάποιο πρόβλημα στο πλευρό, δεν υπάρχει καμιά υπόνοια ή κάτι για τον ποδοσφαιριστή του Άρη που ήταν κοντά του. Στα πλευρά πονά ο ποδοσφαιριστής του Οθέλου, ο οποίος βγαίνει τώρα, ενώ κόκκινη σε ποιον, κόκκινη κάρτα από πλευράς, νομίζω ότι όχι. Να δούμε ξανά για την επανάληψη της φάσης. Κύριος Ηρακλέος λέει στους παίκτες να πάνε μακριά. Εδώ δεν υπάρχει κάτι. Δεν υπάρχει κάτι σε κανένα ποδοσφαιριστή. Δεν ακουμπά κανένας τον ποδοσφαιριστή του Οθέλου. Εγκόλα που πέφτει στο έδαφος. Κολέσνικοφ εκτελεί, ο Εντζεμά απομακρύνει, μπάλα που επανέρχεται και πολλοί ποδοσφαιριστές που ανεβαίνουν στην εστία του Εντζεμά. Η μπάλα που περνά, Καστάνας θα βρεθεί στο έδαφος, φάση που συνεχίζεται, διαμαρτυρίες για πέναλτι. Διαφωτιστική εδώ, νομίζω παίρνει τα πόδια ο Εντζεμά του Σέκοτα. Πολύ δυνατό παιδί. Κολέσνικοφ και πάλι για τον Ποσέκοτα, η μπάλα περνά παράλληλα, χάνεται καλή. Σώσιν την κεφαγιά, καλή. Ο Απτίκοφ. Ο Έκβης θα πάρει το κεφάλαιο, Εγκόλα το δεύτερο, η μπάλα δεν απομακρύνεται. Η μεγάλη ευκαιρία από τον Κώστα, έχει κοντά του τον Πέτρου, περνά, Παόλο Κώστα και πάει πλάγια. Ο Σώσιν το σουτ, η φάση που συνεχίζεται, το οποίο εκτελείται τώρα, ο Εγκόλα περνά, κεφαγιά, γκολ. Offside. Εδώ. Παρακαλώ τα παιδιά, αν μπορούμε να δείξουμε την φάση. Ο Χουτζούρης εκτελεί, ο Εγκόλα, το σπρώξιμο, μπάλα που περνά πάνω από τα δοκάρια. Κόρνερ. Ο Θεοφάνους